Καλησπέρα παιδιά! Βρισκόμαστε στην αρχή του χειμώνα και τι χαρακτηρίζει αυτή την εποχή? Μα φυσικά το χιόνι. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς με δύο απλά υλικά μπορούμε να φτιάξουμε μόνοι μας στο σπίτι το χιόνι. Τα υλικά που θα χρειαστούν είναι λοιπόν 3 ποτηράκια μαγειρική σόδα, 1, 2, 3 και ένα ποτήρι μαλακτική μαλλιών. Ωραία. Και έπειτα με το χεράκι μας ανακατεύουμε καλά να γίνει μία ομοιόμορφη πάστα. Ειλικρινά θα σας θυμίσει πάρα πολύ το πραγματικό χιόνι. Εγώ λοιπόν τώρα θα φτιάξω έναν όμορφο χιονάνθρωπο. Φτιάχνουμε λοιπόν μία μπαλίτσα πιο μεγάλη. Έπειτα φτιάχνουμε μία μπαλίτσα πιο μικρή για να είναι το κεφάλι του. Και τι χρειάζεται ο χιονάνθρωπος? Θα του βάλουμε 2 όμορφα ματάκια. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει γαρίφαλα. Πολύ ωραία. Σήμα κατά τεθέν η πορτοκαλί του μύτη. Καροτάκι, εγώ έχω βάλει φλούδο από μανταρίνι. Μετά θα του βάλουμε ένα κασκόλ για να είναι ζεστός φυσικά έξω στο χιόνι. Και έχω χρησιμοποιήσει 2 μπλε σύρματα πίπας για χεράκια. Νομίζω ότι είναι ένας πανέμορφος χιονάνθρωπος. Φέρτε χιόνι, χιόνι αφράτο, φτιάχνουμε άνθρωπο χιονάτο. Λίγο χιόνι, χιόνι ακόμα, ένα χαμόγελο, ένα στόμα. Ένα μπαστούνι να κρατάει. Έτσι λοιπόν, πολύ απλά μπορούμε να φτιάξουμε όλα αυτά με μόνο 2 υλικά. Είτε είμαστε στο σπίτι, είτε είμαστε στο σχολείο. Σειρά σας τώρα να δημιουργήσετε. Καλή επιτυχία!